ΣΕΑΔΑ σε τακτική συνεδρίαση σύμφωνα με τον αριθμό 67 του νόμου 3852/2010 στις 7 Ενάτου του 2023, ημέρα Πέμπτη και ώρα 20:00 στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου για συζήτηση και λήψη απόφαση στα παρακάτω στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Να προχωρήσουν στις παρουσίες. Παρακαλώ την γραμματέα του Συμβουλίου, την κυρία Μανάβη Μαρία, να πάρει τις παρουσίες. Καλησπέρα σας ξανά. Λοιπόν, Αργυριάδης Πέτρος, Τσελεμπής Δημήτριος, Περιστεράκης Ιωάννης, Ορμαλίδης Χρήστος, Παπαϊωάννου Ιωάννης, Σαυκαλώζης Κωνσταντίνος, Αρχοντίδης Αρχοντής, Καραγιάννης Γιώργιος, κάπου εδώ, Πάλας Κάκος Γιώργιος, Παπαδόπουλος Αδαμάντιος, Μαρασλής Ευάγγελος, Βαρσαμακίδης Δημήτριος, Μουτουσίδης Γιώργιος, Ζάχαρης Ζηνοβία, Σταματίου Δημήτριος, Γουσκίδου Μαρία, Καλφόπουλος Γεώργιος, παρόν. Βαμβακάς Ευάγγελος, Μανάβη Μαρία Παρούσα, Ντινούδης Ευάγγελος, Ερμαζούδης Λογαρινός, Ζαχαρίας Κωνσταντίνος, Μαντίδης Ιωάννης, Ζηλεσκόπουλος Χρήστος, Κουμπρίδης Χρήστος, Παπανδρέου Αθανάσιος, Κυριάννης Αθανάσιος, Αγγελακούδης Ηλίας, Χαντζής Φώτιος, Σιανκούρης Παναγιώτης, Ασμανίδης Κωνσταντίνος και Ζαλουφλής Κωνσταντίνος. Ωραία. Προκύπτει απαρτία, κυρίως στην άλλη συνεδρίαση, παρόντες οι πρόεδροι των δημοτικών και τοπικών κοινοτήτων, καθώς και εκπρόσωποι αυτών, καθώς και η Γενική Γραμματέα του Δήμου Ρησάρας, κυρία Ζαχαρούλα Πέπη. Ανακοινώσεις από το Προεδρείο δεν υπάρχουν. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Προεδρέ μου, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Είπαμε προηγουμένως, νομίζω εκφράζοντας όλους, να πούμε τα θερμά συλληπιτήρια στην οικογένεια του εκλειπώντα του Βασίλη του Καραπατσά, του Λάκη, του Προέδρου της Πλάτης, και να έχει δύναμη η οικογένειά του να συνεχίσει χωρίς αυτόν. Σήμερα δυστυχώς η χώρα πάλι ζει τραγωδίες. Ήδη θα έχετε πληροφορηθεί ότι αυτή τη στιγμή βρίσκονται αρκετοί νεκροί στην περιοχή της Καρδίτσας. Ίσως ενημερωθήκατε για τη φωτιά που είχαμε πριν από λίγες ώρες στα Λάβαρα. Ευτυχώς φαίνεται ότι παρόλο που κάηκε ολοσχερός η κτηνοτροφική μονάδα, η άλλη εστία τώρα μας ενημέρωσαν ότι περιορίζεται και ελπίζουν την επόμενη ώρα να την έχουν ελέγξει. Μια σειρά από τέτοιες καταστροφές να μεταφέρουμε και από εδώ από το Δήμο Ριστιάδος στην ειλικρινή μας συμπαράσταση τόσο οι οικογένειες των θυμάτων στις πλημμύρες, κυρίως στη Θεσσαλία, αλλά και την συμπαράστασή μας στους κατοίκους που έχουν υποστεί αυτήν την τεράστια καταστροφή. Οι πρώτες επικοινωνίες με συναδέλφους δημάρχους μιλάνε για μια εντελώς δραματική κατάσταση, με καταστροφή βασικών υποδομών, με κατεστραμμένες επιχειρήσεις, με πάρα πολλές οικίες πλημμυρισμένες και με καταστροφές ανυπολόγιστης αξίας. Ας ελπίσουμε ότι τα φαινόμενα θα περιοριστούν, θα μηδενιστούν. Μετά, όταν θα γίνει η καταγραφή όλων αυτών, θα φανεί και το μέγεθος αυτής της τραγωδίας. Τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, από ό,τι φαίνεται, εκτός εκτάκτου θέματος, η σημερινή συνεδρίαση. Δεν θα ήθελα να αναφέρω κάτι σήμερα εδώ, μόνο στα πλαίσια, γιατί αύριο αρχίζει και επίσημα η προεκλογική περίοδος, όπως όλοι γνωρίζουμε. Καλό αγώνα να ευχηθώ ολόψυχα σε όλους όσους έχουν πάρει την απόφαση, είτε σε επίπεδο επικεφαλής, είτε σε επίπεδο υποψηφίων δημοτικών συμβούλων, προέδρων κοινοτήτων, υποψηφίων κοινοτικών συμβούλων. Ευελπιστώ να διεξαχθεί μέσα σε πλαίσια που δεν θα προσβάλλουν τους δημότες και εμάς τους ίδιους, και ο κόσμος θα κρίνει και θα αποφασίσει και θα γίνει σεβαστή η ετυμηγορία του. Εκείνο όμως που ήθελα να αναφέρω είναι ότι
από τότε εγώ τουλάχιστον που ασχολούμαι από το 2010 στην τοπική αυτοδιοίκηση, πάντα τηρούνταν κάποιοι κανόνες πολιτικής ηθικής. Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι όσον αφορά τις κεντρικές προεκλογικές ομιλίες. Υπάρχει βεβαίως η νομοθεσία, αλλά πάντα στα πλαίσια της καλής συνεννόησης. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου και όταν έβαλα για πρώτη φορά, σεβόμενος ακριβώς τις παρατάξεις που υπήρχαν μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και με απόλυτο σεβασμό. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω τόσο το 2014 όσο και το 2019 η πολιτική ηθική λέει ήθιστη σύμφωνα με την εκλογική δύναμη και ξεκινώντας από την πιο κοντινή μέρα στις εκλογές να γίνονται οι κεντρικές ομιλίες. Θα παρακαλούσα τον κύριο Παπαδόπουλο να ανακαλέσει την αίτηση για την αδειοδότηση στην κεντρική πλατεία, γιατί αν θέλουμε να τηρήσουμε τους κανόνες της πολιτικής ηθικής. Αυτό μόνο. Καλή επιτυχία, καλό αγώνα σε όλους, με ευπρέπεια όπως αρμόζει στην ποιότητα των συνδημοτών μας. Ευχαριστώ κύριε Προεδρεύοντα. Κύριε Δήμαρχε, 10 δευτερόλεπτα με συγχωρείτε για να καταλάβω. Δεν πρέπει να προκηρυχθούν οι εκλογές πριν ζητήσει, ας πούμε, για μια εκδήλωση πολιτική την πλατεία ή κάποιο χώρο? Δεν ξέρω, δεν άκουσα Σάκη. Για να ζητήσουμε την πλατεία δεν πρέπει να προκηρυχθούν οι εκλογές πρώτα ή κάποιο χώρο τέλος πάντων για πολιτική ομιλία, για πολιτική συγκέντρωση? Υπάρχει ερμηνεία διαφορετική, θα κρίνουν τα αρμόδια όργανα. Εγώ λέω πριν φτάσουμε σε αυτό για να κριθούν πότε πρέπει να υποβληθούν. Θα θυμίσω ότι πάντα μαζευόμασταν την πρώτη μέρα της έναρξης της προεκλογικής περίοδου. Υπάρχουν όμως διαφορετικές ερμηνείες τις οποίες σέβομαι. Εγώ λέω ποιο θα άρμοζε ως πολιτικά ηθικό σε αυτά τα χρόνια που ασχολούμαστε και το κάναμε στο παρελθόν. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Πριν περάσουμε στην κυρία Γκουσχίδου, να αναφέρουμε ότι ο κύριος Ασμανίδης έχει παραιτηθεί και βρισκόμαστε στη διαδικασία αντικατάστασης του. Περνάμε στο δημοτικό έλεγχο. Το λόγο έχει η κυρία Μαρία Γκουσχίδου. Κύριε Προεδρεύοντα, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα εκφράσω και εγώ τα συλληπιτήριά μου στην οικογένεια του Προέδρου της Πλάτης, ο οποίος προώρα έφυγε από τη ζωή. Σε σχέση με το θέμα που αναφέρθηκε ο κύριος Δήμαρχος, να πω και εγώ ότι για να μην υπάρχουν φασαρίες και αναστατώσεις στην προεκλογική περίοδο, τηρούμε πάντα μια παράδοση και στην Ορεστιάδα και αλλού και στις αυτοδιοικητικές και στις εθνικές εκλογές. Παρακαλώ να τηρηθεί η παράδοση. Το σημαντικό είναι οι πολίτες να μας ακούσουν όλους. Τώρα θα αναφερθούμε σε θέματα της καθημερινότητας του Δήμου, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και πρώτα απ' όλα, κύριε Δήμαρχε, θα αναφερθώ σε αυτό το μεγάλο προεκλογικό έργο που εσείς αυτή την περίοδο κάνετε, το οποίο όμως ούτε αυτό κατορθώσατε να το τηρήσετε, το χρονοδιάγραμμά του, να το παραδώσετε έγκαιρα και όπως πρέπει. Και αναφέρομαι στο γεγονός ότι το έργο στην οδό Κωνσταντινούπολεως έχει σταματήσει εδώ και πάνω από ένα μήνα, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται προβλήματα, δυσχέρειες, κίνδυνους και ανασφάλειες σε όλη την πόλη, σε όλους τους δημότες. Δόθηκε σε κυκλοφορία η Κωνσταντινούπολεως, κεντρική οδός της πόλης, χωρίς να έχει διαγραμμίσεις και χωρίς να έχει διαβάσεις. Καταρχάς, να πω ότι χρωστάτε μια εξήγηση για το γεγονός ότι ένα τόσο σημαντικό έργο, το οποίο θέλουμε να γίνει γρήγορα, γιατί αφορά κεντρική οδό της Ορεστιάδας, σταματά και δεν γίνεται και πριν να ολοκληρωθεί. Δεν μας έχετε δώσει εξηγήσεις, δεν μας έχετε πει τι συμβαίνει και γιατί το έργο αυτό έχει σταματήσει. Κατά δεύτερον, είναι ανεπίτρεπτο το 2023 να υπάρχει δρόμος σε κυκλοφορία και μάλιστα και σε κεντρική οδό της πόλης, ο οποίος δεν έχει διαγραμμίσεις και δεν έχει διαβάσεις. Δεν ξέρω, αυτά δεν συμβαίνουν πουθενά, δεν συμβαίνουν σε ένομες κοινωνίες. Είναι δρόμος που δεν τηρεί τις προδιαγραφές κυκλοφορίας. Βλέπουμε καθημερινά τα παιδιά της πόλης να πηγαίνουν έρχονται από την πλατεία χωρίς διαβάσεις, τον κόσμο να κυκλοφορεί, μητέρες με τα καρότσια, τα αυτοκίνητα να μην ξέρουν πώς να στρίψουν και από πού όταν δεν υπάρχουν διαγραμμίσεις. Χρωστάτε εξηγήσεις και θα πρέπει αυτό το πρόβλημα να το λύσετε άμεσα. Άμεσα να βρείτε λύση
Είστε υπεύθυνοι γιατί επί ένα μήνα η πόλη ζει σε αυτή την πρωτοφανή κατάσταση που είναι πηγή μεγάλων κινδύνων. Παρακαλώ να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Είστε δήμαρχος μιας πόλης που η κεντρική της οδό κυκλοφορεί χωρίς διαγραμμίσεις. Και δεν είναι δυνατόν βέβαια εμείς να πιστέψουμε, να γίνει πιστευτός αυτός έτσι ο ισχυρισμός, ότι θα πρέπει, άκουσα σήμερα, να πατηθεί άσφαλτος για να πιάσει το χρώμα. Και αν πραγματικά χρειαζόταν να γίνει κάτι τέτοιο, να περιμένετε κάποιες μέρες, να πατηθεί άσφαλτος, να πιάσει το χρώμα και μετά να τον δώσετε σε κυκλοφορία, να τον ολοκληρώσετε και να τον δώσετε σε κυκλοφορία. Αυτά που συμβαίνουν στην Ορεστιάδα δεν συμβαίνουν πραγματικά, κύριε Δήμαρχε, πουθενά αλλού. Δεύτερο θέμα αφορά επίσης το οδικό δίκτυο στον οικισμό της Βύσσας. Το έργο του βιολογικού καθαρισμού γνωρίζετε και έχει υποθεί και άλλες φορές μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχει δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Λακκούβες, καθιζήσεις, ανομοιογένειες στο οδόστρωμα. Παραμένουν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, χωρίς επίσης να δίνετε λύσεις. Και επικαλείστε πάντα, το οποίο λέτε συνεχώς, την έλλειψη αρμοδιότητας κάθε φορά, ότι η εταιρεία είναι υπεύθυνη για αυτά. Είστε ο πρώτος δημότης του Δήμου, το λέμε και το ξαναλέμε. Δεν είναι δυνατόν να είστε ανεύθυνος. Είστε υπεύθυνος για όλα όσα συμβαίνουν στα όρια του Δήμου. Δεν είναι δυνατόν να απευθυνθούν οι ίδιοι οι δημότες στην εταιρεία για να λύσει το πρόβλημα. Εσείς υπογράψατε σύμβαση με την εταιρεία, εσείς είστε κύριος του έργου, εσείς θα λύσετε το πρόβλημα. Επιτέλους ασχοληθείτε άμεσα, κύριε Δήμαρχε. Οι δημότες κάτοικοι της Βύσσας υποφέρουν. Και ένα τρίτο θέμα αφορά τα πετρωτά. Υπάρχει αυτός ο μεγάλος κάδος των απορριμμάτων, ο οποίος εδώ και 5 μήνες, κύριε Αντιδήμαρχε, δεν έχει αδειάσει. Γνωρίζετε το πρόβλημα, έχετε λάβει γνώση, σας έχει ενημερώσει επανειλημμένο ο πρόεδρος. Το καλοκαίρι τα χωριά, ιδιαίτερα τα πετρωτά, έχουν μετανάστες. Πρέπει άμεσα αυτός ο κάδος να αδειάσει και να αποκατασταθεί το περιβάλλον στη συγκεκριμένη περιοχή. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Γουσκίδου. Κύριε Παπάνδρεου, έχει το λόγο. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι σε όλους. Να εκφράσουμε και εκ μέρους της κίνησης πολιτών τα θερμά μας συλληπιτήρια για τον πρόωρο χαμό του Προέδρου της Πλάτης. Πραγματικά όλων οι σκέψεις μας με την οικογένειά του. Θέλω να σταθώ στο θέμα, πραγματικά είναι ένα θέμα ηθικό αυτό με τις προεκλογικές ομιλίες. Κύριε Γουσκίδου, το 19 που η κίνηση πολιτών λόγω της μη ύπαρξης της παράταξης του κ. Μουζά, θυμάστε τι είχε γίνει τότε, ήμασταν δεύτεροι και πρέπει να μιλήσουμε Παρασκευή, θα μιλούσε ο Δήμαρχος, Πέμπτη εμείς. Πήρατε την Πέμπτη, θυμάστε, και σας βρήκα τότε και σας λέω, κυρία Γουσκίδου, δεν είναι ηθικό αυτό, και μου είπατε όποιος προλάβει. Και πήγατε την Πέμπτη, εκεί που έπρεπε να πάει η κίνηση πολιτών. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή εμείς δεν δουλεύουμε το μυαλό μας και τα σχέδιά μας δεν είναι à la carte, πώς μας βολεύει, αν να το λύσουμε σήμερα το θέμα. Εμείς είμαστε πρόθυμοι σήμερα, εδώ, δημοκρατικά και εκφράζοντας ο καθένας το πολιτικό το ήθος που έχει, όποιος έχει ό,τι έχει, σήμερα να το λύσουμε το θέμα. Εμείς είμαστε έτοιμοι. Κύριε Παπανδρέου, εσείς δεν κάνατε ομιλίες στην πλατεία. Κυρία Γουσκίδου, μπορείτε να ζητήσετε προσωπικό. Φυσικά. Κυρία Γουσκίδου. Έξω από το Δημαρχείο, κυρία Γουσκίδου, κάναμε. Γιατί... Αυτό που λέτε δεν ισχύει. Κυρία Γουσκίδου, παρακαλώ. Εγώ σας είπα όποιος προλάβει. Έτσι, κυρία Γουσκίδου. Ναι. Την Πέμπτη, μα κάνατε την Πέμπτη. Το διαψεύδω, δεν υπάρχει αυτή η συζήτηση. Κυρία Γουσκίδου, μπορείτε να πάρετε προσωπικό. Εντάξει, λοιπόν. Τέλος πάντων, πάντως να το λύσουμε σήμερα, κύριε Δήμαρχε. Εμείς είμαστε έτοιμοι να το συζητήσουμε. Είμαστε εδώ να το συζητήσουμε, άμα θέλετε. Θα σταθώ και εγώ. Συγγνώμη. Θα σταθώ και εγώ στο θέμα των καταστροφών. Πραγματικά, ο νομός Εύρου δοκιμάστηκε από τις καταστροφικές φωτιές σε αυτό το κόσμημα της φύσης που λέγεται δάσος Δαδιάς. Αυτό το εθνικό πάρκο, αυτόν τον βιότοπο, από τους πιο γνωστούς και πιο σπανίους παγκοσμίως, όχι στην Ελλάδα, παγκοσμίως, ούτε στην Ευρώπη, παγκοσμίως. Πραγματικά δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Είναι εθνική καταστροφή. Είναι μια η αντιμετώπιση, νομίζω, που έχουμε ως Εύρος, σαν να θέλουν να μας διώξουν, σαν να θέλουν να μας καταπατήσουν την αξιοπρέπεια. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Αν αυτό είναι ανικανότητα,
αν αυτό είναι ότι δεν έχουν σχέδιο. Πραγματικά δεν ξέρω τι να βάλω πιο πάνω. Και έρχονται σήμερα οι πλημμύρες. Αυτά που είδαμε στη τηλεόραση δεν νομίζω ότι μπορεί να τα αντέξει άνθρωπος. Μακάρι να μην υπάρχουν άλλοι νεκροί εκτός 6. Να μην υπάρχουν μακάρι άλλοι νεκροί εκτός 6. Είναι μια κατάσταση τραγική για τη χώρα. Είναι μια κατάσταση απερίγραπτη. Αυτό το επιτελικό κράτος, αυτό το καραγκιόζηλίκι, που ακόμα και ένας οίκος ανοχής θα κάνει καλύτερη δουλειά από αυτό. Πραγματικά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να δώσουμε απαντήσεις. Είχα την τιμή σήμερα να μιλήσω με τον κύριο Δήμαρχο Σουφλίου. Τον επισκέφθηκα στο γραφείο του, μαζί με τον στενό μου συνεργάτη, τον Χάρη του Κουρσινίδη από την Β' Ελμέ, παρουσία και περιφερειακών συμβούλων νυν και υποψηφίων. Ο Παναγιώτης ο Καλακίκος κάνει μια καλή δουλειά, ξέρετε, στο Σουφλί. Έχει καταθέσει προτάσεις, 22 προτάσεις αν θυμάμαι καλά, σχετικά με το μέλλον αυτού του τόπου. Ο Παναγιώτης ο Καλακίκος, λοιπόν, αυτές τις προτάσεις τις έκανε και πριν γίνει η καταστροφή. Κάποιες από αυτές τις προτάσεις. Και εκτιμώ ότι η πιο σωστή αντιμετώπιση αυτή τη στιγμή είναι η πρόταση που καταθέτει η Β' Ελμέ. Ποια πρόταση είναι? Ένα πανευρύτικο συλλαλητήριο την Τετάρτη στο Σουφλί. Όλος ο Βόρειος Εύρος, κατόπιν δική σας συνεργασίας, κύριε Δήμαρχε, με τον κύριο Καλακίκο και τον κύριο Δήμαρχο Διδημοτήχου, πρέπει μαζί με φορείς, συλλογικότητες, με οργανώσεις, να οργανώσουμε μία απάντηση κάτω τα χέρια από τον Εύρο. Μία απάντηση, ένα μεγάλο συλλαλητήριο ενάντια σε αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Να παλέψουμε για τον Εύρο, να παλέψουμε για την αξιοπρέπειά μας. Όλες οι παρατάξεις, νομίζω, σήμερα πρέπει να συμφωνήσουμε και την Τετάρτη, εφόσον επιθυμεί και ο κύριος Καλακίκος, που νομίζω δεν έχει πρόβλημα, να είμαστε όλοι μαζί στο Σουφλί. Είναι κάτι που πρέπει να το αναλάβετε προσωπικά, κύριε Δήμαρχε, και να έρθετε σε επαφή με όλους αυτούς που προείπα για να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν μπορούμε να αφήσουμε άλλο την τύχη μας στα χέρια τους. Πρέπει να πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια μας. Πρέπει να αυτοοργανωθούμε. Δεν μπορούμε να περιμένουμε από αυτούς εκεί τους απίστευτους τύπους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Παπανδρέου. Κύριε Ζαλουφλή, έχει το λόγο. Καλησπέρα για από μένα. Ναι, δυστυχώς το 2023 είναι απαράδεκτο να ζούμε όλα αυτά που βλέπουμε τις τελευταίες μέρες. Ειδικά τη στιγμή που η επιστήμη και η τεχνολογία έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει. Κάθε καλοκαίρι να καίγεται όλη η χώρα και με τις πρώτες βροχές να πνίγεται. Και φυσικά κινδυνεύουν και ζωές και η περιουσία του κόσμου. Δυστυχώς γίνεται μια προσπάθεια να τα ρίξουμε όλα στο κακό μας τον καιρό. Έγινε και εδώ στην περιοχή μας και μια προσπάθεια να ρίξουμε τις ευθύνες στους πρόσφυγες και στους μετανάστες. Και δεν έχασαν και την ευκαιρία πολλοί και στην περιοχή μας να εκφράσουν τα ρατσιστικά τους αισθήματα. Και όχι μόνο, τέλος πάντων, και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας μπορούσα να πούμε, τέλος πάντων. Αλλά αποτυπώνεται ότι όλα αυτά έχουν συγκεκριμένες αιτίες, τα οποία πολλές φορές τα έχουμε αναφέρει εδώ πέρα, και όλοι μας. Αλλά το σημαντικότερο που αποδείχθηκε αυτές τις μέρες είναι ότι ο ρόλος που έχει η τοπική διοίκηση μπροστά σε αυτό. Είδαμε τον Πρωθυπουργό να ρίχνει όλες τις ευθύνες στους δημάρχους. Είδαμε τον Πρωθυπουργό να λέει ότι δεν χρήζει τα χρήματα που παίρνει σωστά. Και πραγματικά, όταν εμείς λέμε ότι οι Δήμοι αξιοποιούνται ως αμορτισέρες σε όποιες αντιδράσεις για να βγει λάδι κάτω στην κυβέρνηση, που βλέπει όλα τα μέτρα προστασίας, είτε έχει να κάνει με την αντιπλημμυρική προστασία, είτε έχει να κάνει με την αντιπυρική, με τη δασοπροστασία, ως κόστος, και βάζει το ζύγι τις ζωές των ανθρώπων, οι Δήμοι τώρα αυτό το ρόλο αξιοποιούν. Ποιος δήμαρχος, ποιος δήμος στην περιοχή μας
διαμαρτυρήθηκε για τα κονδύλια που έχουν δοθεί για την πυροπροστασία. 60.000 συζητούσαμε εδώ πέρα. Ποιος Δήμος διαμαρτυρήθηκε για αυτά τα περίφημα σχέδια που συμφωνήσαμε όλοι εδώ, Ιόλαος, Εγκέλαδος, Έολος, 1002. Ποια είναι η αποτελεσματικότητά τους? Είδαμε κάποια χρήση? Όταν εδώ πέρα τους συζητούσαμε και λέγαμε ότι αυτά δεν έχουν καμία βάση, είναι μόνο σχέδια επί χάρτου, λέγαμε ότι είναι ένα πολύ επεξεργασμένο σχέδιο. Αντιγραφή επικόλληση είναι για όλους τους Δήμους, που δεν έχει καμία εφαρμογή χωρίς να υπάρχει ο κατάλληλος συντονισμός όλων των υπηρεσιών, χωρίς να υπάρχει ο κατάλληλος συντονισμός και φυσικά η ενίσχυση με μέσα των φορέων, της πυροσβεστικής, του δασαρχείου κτλ. Επειδή έρχεται και χειμώνας, εμείς θεωρούμε ότι πρέπει άμεσα και η κυβέρνηση, η περιφέρεια, οι δήμοι πρέπει να πάρουν τα κατάλληλα μέτρα και για την αντιπλημμυρική προστασία της περιοχής. Πρέπει ως Δήμος να διεκδικήσουμε άμεσα για ισχυρή χρηματοδότηση, μεγάλη χρηματοδότηση για αυτά τα μέτρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τα στραβά μάτια, δεν μπορούμε να βγάζουμε λάδι την όποια πολιτική, άσχετα και με ποια κόμμα είναι ο καθένας. Και θεωρώ πρέπει να το λάβουν και υπόψη και οι πολίτες τώρα μπροστά και στις εκλογές. Δηλαδή, ποιοι δήμοι, ποιοι περιφερειάρχες έχουν βάλει, δηλαδή έχουν βάλει πλάτη ώστε να μην υλοποιηθεί κανένα μέτρο προστασίας της περιουσίας και της ζωής των λαών. Και ένα θέμα που συνδέεται και με αυτό, δηλαδή συζητάμε για τους δρόμους τώρα. Προχθές επισκεφθήκαμε την υπηρεσία που έχει την ευθύνη στη συντήρηση του οδικού δικτύου στο βόρειο κομμάτι του Εύρου. Στην περιφέρεια ανήκει. Από τη Μάνδρα μέχρι το Ορμένιο. Έχει στην ευθύνη της πάνω από 600 χιλιόμετρα οδικού δικτύου. Και αυτή τη στιγμή έχει 2 μόνο υπαλλήλους. Και ο ένας θα βγει σε σύνταξη μέχρι το Δεκέμβριο. Δηλαδή δεν έχουν ευθύνη η Δημοτική Αρχή Ορεστιάδας, η Δημοτική Αρχή του Δημοτήχου για αυτή την κατάσταση. Θα πρέπει όλο αυτό το οδικό δίκτυο που όλοι μας γκρινιάζουν και όλοι έχουμε αντιμετωπίσει προβλήματα να το αφήνουμε, ξέρω εγώ, στην ευχέρεια του κάθε εργολάβου που θα πάρει το έργο και με κόστος και για τους πολίτες πολύ μεγαλύτερο και κόστος και στην ποιότητα των έργων και κόστος φυσικά και στην, πώς το λένε, στα επαγγελματικά δικαιώματα των εργαζομένων αυτών των εργολάβων. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Μπορούμε να μιλάμε, να αναδεικνύουμε τα προβλήματα σαν δημοσιογράφοι, αλλά κάποια στιγμή, συνάδελφοι, πρέπει να πάρουμε και κάποια απόφαση, πρέπει να αντισταθούμε και να διεκδικήσουμε. Και αυτό είναι το βασικό που κρίνεται και σε αυτές τις εκλογές, που κρίνεται κάθε μέρα, άσχετα αν μιλάμε για το Δημοτικό Συμβούλιο, άσχετα αν μιλάμε για απλούς πολίτες. Το θέμα είναι να διεκδικήσουμε αυτά που όλοι δικαιούμαστε. Και μία ερώτηση που πιθανόν έγινε σε πολλούς, δεν ξέρω. Στο Δήμο υπάρχουν πάρα πολλές βιβλιοθήκες. Και παρακαλώ, ολοκληρώστε. Τελειώνει, αυτό. Σε χωριά, σε τους πρώην Δήμους κτλ. Έγινε μία ερώτηση αν ποιοι λειτουργούν, και μια ενημέρωση ζητάω, και αυτοί που δεν λειτουργούν, αν μπορούν να λειτουργήσουν υπό την αιγίδα, δεν ξέρω, κάποιων φορέων, κάποιων συλλόγων τοπικών. Παράδειγμα, Καστανιές, Κυπρίνος κτλ. Μια ενημέρωση πού υπάρχουν αυτές οι βιβλιοθήκες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Παπαδόπουλος έχει ζητήσει το λόγο και έχει ανοίξει λίστα. Παρακαλώ να δηλώσει το Προεδρείο. Κύριε Παπαδόπουλο, έχει το λόγο για 3 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Προεδρεύοντα. Κύριε Δήμαρχε, δυστυχώς από ό,τι φαίνεται με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίσατε τη δημαρχιακή σας θητεία, με προχειρότητα και ανοργανωσιά, με τον ίδιο τρόπο αντιμετωπίζετε και την προεκλογική περίοδο. Το θέμα αυτό δεν είναι για να συζητείτε στο Δημοτικό Συμβούλιο και πολύ κακώς το θέσατε. Δεν είναι θέμα ηθικής ή ανηθικότητας. Είναι θέμα ικανότητας για οργάνωση και ανικανότητας. Είναι θέμα ικανότητας για σχεδιασμό και ανικανότητας. Εγώ όταν αναλαμβάνω ένα έργο, μια οποιαδήποτε πρωτοβουλία, το πρώτο που κάνω είναι να μελετήσω καλά και μετά να σχεδιάσω. Είναι λοιπόν τελείως άδικο το να θέτετε αυτό το θέμα και αν θέλετε να σας πω τι είναι ανήθικο, ανήθικο είναι να βλέπουν οι δημότες το
τον δήμαρχό του να κλαίγεται εντός Δημοτικού Συμβουλίου, ενώ δεν είναι θέση και χώρος για αυτή τη δουλειά, επειδή ήταν ανίκανος να διαβάσει τον νόμο και να κάνει τη δουλειά του όπως έπρεπε. Είναι ανήθικο, είναι και άδικο. Και όχι άδικο απέναντι σε μένα, απέναντι στους δημότες. Να βλέπουν τον δήμαρχο, και δεν είναι βέβαια τυχαίο, γιατί και τα τελευταία 4 χρόνια με τον ίδιο τρόπο λειτουργούσε. Με προχειρότητα και ανοργανωσιά. Πριν από 4 χρόνια, κύριε Δήμαρχε, έβαλα και εγώ πλάτη και παγιοποιήσαμε την επιλογή να είστε εσείς δήμαρχος για 4 ακόμα χρόνια. Και δεν χρειάστηκε καν δεύτερη Κυριακή. Τους πείσαμε τους ανθρώπους. Πίστεψε ότι θα κάνουμε περισσότερα έργα, καλύτερη κοινωνική πολιτική. Θα προσέξουμε τους παλιούς δήμους, θα τους έχουμε ένα μηχάνημα, όπως λέγατε, σε κάθε παλιό δήμο. Τώρα πλέον μηχανήματα δεν υπάρχουν. Πίστεψε επίσης ότι θα κάνετε και περισσότερα ευρωπαϊκά έργα, θα κάνετε έργα με ευρωπαϊκά κονδύλια. Όμως τελικά δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζετε την προεκλογική περίοδο, με τον ίδιο τρόπο αντιμετωπίσατε και όλα αυτά τα χρόνια σαν δήμαρχος. Έγινε κατανοητό λοιπόν ότι υπάρχει τεράστια δυναμία από τη Δημοτική Αρχή στη διεκδίκηση ευρωπαϊκών κονδυλίων και όλων άλλων των μέσων βέβαια. Δεν είναι τυχαίο ότι τόσοι πολλοί και αξιόλογοι υπάλληλοι, τόσο από την τεχνική όσο και από την οικονομική υπηρεσία, αποφάσισαν να φύγουν από το Δήμο κατά τη διάρκεια της θητείας σας. Μάλλον κάτι παραπάνω θα ήξεραν. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, θα προσπαθήσω σε αυτό το τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο πριν τις εκλογές να μην είμαι πολύ άδικος απέναντί σας. Δεν πρόκειται να σας αποδώσω χαρακτηρισμούς και να πω ότι είστε ανίκανοι, ανίδεοι ή τυχοδιώκτες πολιτικής. Θα σας αφήσω όμως την κρίση του κόσμου, ο οποίος κατάλαβε πώς λειτουργείτε και απλά σας ανέχετε υπομονετικά μέχρι να τελειώσει η δημαρχιακή σας θητεία. Οι συνδημότες μας μετά από 2 ανύπαρκτες δημαρχιακές θητείες δημιουργικά πλέον ξέρουν τι πρέπει να κάνουν και θα το κάνουν. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε, κύριε Παπαδόπουλο. Κύριε Δήμαρχε, έχει το λόγο. Δεν θα το έπαιρνα το λόγο, αλλά για ακόμα μια φορά, όταν δεν έχετε να επιχειρηματολογήσετε στην ηθική, την πολιτική, λέτε άλλα αντί άλλων. Δεύτερο, αυτήν την επικοινωνιακή πολιτική την έχουμε ζήσει και τα προηγούμενα χρόνια. Μέσα στο πετσί μας. Και ξέρουμε από πού πορεύεται. Το στυλάκι είναι ξεπερασμένο, δεν θα σας χαρακτηρίσω ανίκανους, έτσι ώστε να αφήνετε υπόνοιες ότι αυτά που δεν μας χαρακτηρίζετε, αυτά είμαστε. Εκείνο που ταιριάζει πάρα πολύ, και θα σας τον επιστρέψω τον χαρακτηρισμό, πρώτα-πρώτα εγώ δεν κλαίγομαι. Άλλος κλαιγόταν για να πάρει τη ΔΕΙΑΟ την Προεδρία, ενώ 7,5 χρόνια έλεγε ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Όταν στα πρώτα 5 χρόνια ήρθε και είπε «Θαυμάζω το έργο σου, Βασίλη, γι' αυτό έρχομαι μαζί σου». Άλλος τα είπε αυτά, όχι εγώ. Το τυχοδιώκτης από εκεί προκύπτει. Από τέτοιες ενέργειες. Άλλος αρνούνταν όταν σας έκανα πρόταση το Νοέμβριο του 19 και ξανά το Μάιο του 20 να αναλάβετε αντιδήμαρχος και μου είπατε «Δήμαρχε, εγώ θα περιμένω, ξέρεις τι θέλω». Δεν τα είπα εγώ. Επομένως, τον τυχοδιοκτισμό και το ξαφνικά ποιος νοιάζεται για το κοινό καλό και όχι για την πάρτη του, μακριά από μας αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Όσον αφορά όμως, γιατί τον κόσμο τον ενδιαφέρουν και τα πολύ πιο ουσιαστικά και όχι οι προσωπικές φιλοδοξίες κάποιου ή κάποιον άλλον που τον βάζουν, δεν ενδιαφέρει τόσο τον κόσμο αυτό. Για τις χρηματοδοτήσεις, επειδή πάντα μιλάμε με τη γλώσσα των αριθμών, είναι αποδεδειγμένο πόσες έχουν έρθει. Όσο και να τα αμφισβητείτε, όσο και να προσπαθήσετε να κάνετε το άσπρο μαύρο. Δεν γίνεται το άσπρο μαύρο. Αγαπητέ κύριε Παπαδόπουλε, δεν γίνεται το άσπρο μαύρο. Και συγκεκριμένα επιχειρήματά σας που βασίζονται στα ψέματα, έχουμε αυτές τις 30 μέρες και θα καταλάβει πολύ καλά ο κόσμος ποιος θέλει πραγματικά να προσφέρει, ποιος έχει προσφέρει και ποιος μπαίνει για άλλους λόγους να ασχοληθεί με τον μανδύα και την προβιά του ανθρώπου που ξαφνικά μετά από 50 χρόνια αγάπησε τον τόπο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.
Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Κάποιος άλλος συνάδελφος? Για ένα λεπτό. Καταρχάς δεν έκανα προσωπικό χαρακτηρισμό. Έτσι. Εσείς κάνατε. Και όμως κάνατε, αλλά τέλος πάντων δεν θα σας τον ανταποδώσω. Δεν θα σας τον ανταποδώσω. Απλά θέλω να σας πω ότι εγώ δεν έκανα προσωπικό χαρακτηρισμό, τον απέφυγα πολύ επινελώς. Δεν θα σας απαντήσω για τίποτα άλλο αυτή την περίοδο. Θα ξεκινήσουμε από αύριο την προεκλογική περίοδο και θα πούμε και επί 50 χρόνια εγώ είμαι εδώ σε αυτή την πόλη και προσφέρω. Έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι ξαφνική αυτή η ενασχόλησή μου, κύριε Δήμαρχε. Γι' αυτό και με έχετε ευχαριστήσει και ιδιαίτερως εσείς την προηγούμενη θητεία σας, αν δεν κάνω λάθος. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Έχετε όλους σας τον χρόνο να απαντήσετε, συμβουλευτείτε επικοινωνιολόγους, συμβουλευτείτε συμβουλάτορες και ελάτε να μου απαντήσετε σε όποια μέρα από αυτές τις 30 θέλετε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος συνάδελφος? Ο κύριος Δινούδης έχει δηλώσει. Κύριε Δινούδη, έχει το λόγο. Κύριε Προεδρεύοντα, κύριε Δήμαρχε, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα και από μένα. Ειλικρινά θα πω ότι είχα μεγάλη αγωνία σήμερα εάν θα ξεκινήσουν τα εσωκομματικά μαχαιρώματα. Δυστυχώς, για μια ακόμη φορά βλέπουμε το ίδιο έργο θεατές. Και θα συνεχίσω, αγαπητοί συνάδελφοι, και θα πω, η περιφέρεια εδώ και 4 χρόνια, το λέμε και το ξαναεπαναλαμβάνουμε, ιδιαίτερα με το χήμαρο της Στέρνας. Το ξέρουμε, αγαπητοί συνάδελφοι όλοι, ότι είναι τεράστιο το πρόβλημα. Ανατολικά της Στέρνας μέχρι την Καβίλη το ρέμα έχει γεμίσει ξυλία, έχει βουλώσει. Και σε περίπτωση κάποιας πλημμύρας, όπως για παράδειγμα βλέπουμε στη Θεσσαλία, κινδυνεύουμε να πνιγούμε μετά από 30 χρόνια. Αυτό το χήμαρο, αγαπητοί συνάδελφοι, εμείς σαν κοινότητες τον καθαρίζαμε κάθε 5 χρόνια. Εδώ και 20 χρόνια, 30 χρόνια έχει να καθαριστεί ο χήμαρος. Επίσης, στο υδραγωγείο της Στέρνας υπάρχει μία γέφυρα με σωλήνες. Έχει 8 σειρές σωλήνες, η οποία έφτασε το GCB μέχρι εκεί πέρυσι, καθάρισε μόνο τις 3 σωλήνες, αγαπητοί συνάδελφοι. Οι άλλες 5 σωλήνες είναι βουλωμένες και πάνω στη γέφυρα έχει 1,5 μέτρο μπάζα και δέντρα. Επιτέλους, πιέστε την περιφέρεια κάποια στιγμή αυτά τα πράγματα να καθαριστούν. Δεν νοείται είναι το 2023 να μην μπορούν να καθαρίσουν ένα χήμαρο. Τόσο τεράστιο είναι το κόστος. Δεν ξέρω. Επίσης, κάτι άλλο που θα ήθελα να πω ιδιαίτερα σε εσάς, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Καραγιάννη. Κάπου έχω δει πάρα πολλούς κάδους σάπιους. Κάπου τους έχω δει, δεν θυμάμαι τώρα που. Απλά κάποιοι. Δεν θυμάμαι τώρα, ειλικρινά. Έλα μου, γιατί δεν σου πήραν τηλέφωνο. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι κάποια στιγμή αυτούς τους κάδους, επειδή υπάρχουν κάποιοι ηλεκτροσυγκολητές, από ό,τι ξέρω εγώ στη Στέρνα υπάρχει, στην Καμήλη υπάρχει, να μπορούν να τους συντηρήσουν, να τους κολλήσουν και να ξαναλειτουργήσουν, να μην είναι κάπου παραπεταμένοι. Επίσης, κάτι άλλο το οποίο το συζητήσαμε με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΟ, τον κύριο Καραγιάννη, στο διάδρομο προηγουμένως, απλά να πει την άποψή του για να την ακούσουν οι συμπολίτες μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Τινούδη. Το λόγο έχει ο κύριος Κυριάννης. Για τα θλιβερά γεγονότα δεν υπάρχουν λόγια. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ας είναι ελαφρό το χώμα που σκεπάζει τον πρόεδρο τον εκλειπώντα. Σε ό,τι αφορά το δημοτικό έλεγχο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις αντικειμενική κριτική σε μια καταστροφή όπως ήταν η τεράστια πυρκαγιά που αποτέφρωσε ένα πολύ μεγάλο τμήμα του νομού για πάνω από 2 εβδομάδες. Και δεν ήταν και η μοναδική στη χώρα. Μια από τις μεγαλύτερες, όχι μόνο της χώρας, αλλά και η μεγαλύτερη της Ευρώπης. Τραγικότερο το γεγονός ότι σύν της άλλης καταστράφηκε σχεδόν ολοσχερός το μοναδικό και ανεκτήμητο δάσος της Δαδιάς. Στατιστικά, σε μια περιφέρεια όπως της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, που είναι από τις πιο φτωχές της Ευρώπης, με λίγο καλύτερη την Ήπειρο και τη Δυτική Ελλάδα, η καταστροφή αποκτά ακόμη μεγαλύτερη βαρύτητα. Όλη η Ελλάδα πόνεσε και αντέδρασε. Όλοι, πλην των βουλευτάδων του νομού μας. Σιγή ηχθείως. Βέβαια, γιατί να ασχοληθούμε με την κατάδια του νομού και της περιοχής μας, αφού η περιφέρειά μας είναι από τις πιο φτωχές της Ευρώπης,
πιθανώς να νομίζουν ότι ο λαός του Εύρου τους χρωστάει και ξεχνούν ότι αυτοί χρωστάν στον ευρύτικο λαό. Ούτε μία δήλωση. Αλλά βέβαια τώρα έχουμε τοπικές εκλογές. Προκόψαμε μετά του νομού μας και θα ρυθμίσουμε και τα των Δήμων. Ο σοφός ελληνικός λαός στην προκειμένη περίπτωση λέει: εδώ ο κόσμος καίγεται και την απάντηση τη δίνει ο ίδιος ο λαός. Σε μια εποχή που μαραζώνει, σε μια περιοχή που μαραζώνει, σε μια περιοχή που αποδεκατίζεται, που γίνεται χαβούζα ανθρώπινων ψυχών, σε μια περιοχή από τις πιο φτωχές της Ευρώπης, αντί να καταθέσουν προτάσεις και να ασχολούνται με την αναβάθμιση της περιοχής και με την υποχρέωση προστασίας της συνοριακής ιδιαιτερότητάς μας, κάποιοι εξ αυτών και ίσως όλοι ασχολούνται με μικροπολιτικές και φυτρώνουν εκεί που δεν τους παίρνουν, αφού ανακατεύονται στις τοπικές εκλογές. Δεν θα πω τίποτα άλλο, γιατί για την ανυπαρξία δεν υπάρχουν σχόλια. Κύριε Δήμαρχε, στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχα θέσει το θέμα των ατελών κατασκευών και ελλείψεων των παραδρόμων και των υποχρεώσεων εκπλήρωσης από την πλευρά της Εγνατίας. Επειδή δεν απαντήσατε τότε, μήπως έχετε διερευνήσει το τόσο σημαντικό θέμα? Ήρθατε σε επαφή με την Εγνατία? Περιμένω απαντήσεις. Και το επόμενο θέμα. Σε ιστορική αναδρομή, ο Πρωθυπουργός της χώρας του 1963 και μετέπειτα Πρόεδρος Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμανλής, μετά τα τραγικά γεγονότα του Μαΐου του 1963, είπε την ιστορική φράση: επιτέλους, ποιος κυβερνά αυτόν τον τόπο? Και μετά αναγκάστηκε να καταφύγει στην Ελβετία και στο Παρίσι. Σε ό,τι αφορά το Δήμο μας, επειδή ορκιστήκαμε να υπερασπίζουμε τα συμφέροντα του Δήμου μας και για κανένα λόγο δεν πρέπει να απεμπολούμε τα συμφέροντα αυτά με μπλοκή μας σε καταστάσεις που αφορούν συμφέροντα άλλων, είτε ατόμων, είτε επιχειρήσεων, είτε κομμάτων, είτε οργανώσεων, είτε συνδικάτων, είτε πανεπιστημίων, είτε εκκλησιαστικών και λοιπόν, όταν αυτά έρχονται σε αντίθεση με τα συμφέροντα του Δήμου. Σαν πολίτες που οφείλω να υπακούω στους νόμους του κράτους και στις υποχρεώσεις που απορρέουν από τις θρησκευτικές μου πεποιθήσεις, ερωτώ για πολλωστή επαναλαμβανόμενη φορά: τι συμβαίνει με την αυθαίρετη τοποθέτηση τσιμέντου στο πάρκο Παπαγιάννου της Συνόης? Παρακαλώ, κύριε. Ακούστε, κύριε Δήμαρχε. Κυριάννη. Παρακαλείτε, γιατί πράγμα. Το χρόνο. Συγγνώμη. Τελευταίο συμβούλιο πέρασε 20 λεπτά. Θα το διακόψω, αν θέλετε. Θα το διακόψω. Συνεχίστε. Ακούστε, κύριε Δήμαρχε, για να ξέρουμε απαντήστε, κύριε Δήμαρχε, για να ξέρουμε αν όντως κυβερνάτε εσείς αυτόν τον Δήμο. Μου είναι αδύνατο να μην σχολιάσω επίσης το γεγονός ότι πλην του Προέδρου αυτή τη στιγμή το υπόλοιπο Προεδρείο έχει ουσιαστικά εγκαταλείψει το συνδυασμό με τον οποίο έχει εκλεγεί, αφού έχουν κατέλθει στις εκλογές με άλλο συνδυασμό, χωρίς να δηλώσουν τη διαφορετικότητά τους με δηλώσεις ή με ανεξαρτητοποίηση. Και το πρόβλημα είναι και το εξής: αυτή τη θέση τους την έχει προτείνει ο συνδυασμός με τον οποίο έχουν εκλεγεί. Εδώ υπάρχει μείζον λειτουργικό θέμα για το Δημοτικό Συμβούλιο, νομίζω. Επίσης, Δημοτικός Σύμβουλος που έχει εκλεγεί με το συνδυασμό του Δημάρχου αυτή τη στιγμή κατεβαίνει με άλλο συνδυασμό, δικαίωμά του βέβαια, αλλά αφού ακόμη διανύουμε αυτή τη δημοτική θητεία, νομίζω ότι εκ των πραγμάτων σεβόμενος στο σώμα οφείλει, αλλά κυρίως όφιλε, πολύ πριν από την 31η Αυγούστου να διαχωρίσει τη θέση του με επίσημο τρόπο, είτε με δηλώσεις είτε με ανεξαρτητοποίηση. Και μην ξεχνάμε ότι δεν ήταν ένας απλός Δημοτικός Σύμβουλος, αλλά κατήχε σημαντική θέση ως πρόεδρος και μετέπειτα αντιπρόεδρος της ΔΕΙΑΟ, και όχι μόνο. Περιμέναμε απαντήσεις για να μπορούμε να κάνουμε την κριτική μας όπως οφείλουμε ως αντιπολίτευση. Βέβαια, να μην ξεχνάμε και στην προηγούμενη δημοτική θητεία, και τελειώνω, η μείζων αντιπολίτευση είχε κατέβει στις εκλογές με την παράταξη του Δημάρχου. Δικαίωμά της βέβαια, χωρίς όμως να έχει παραιτηθεί προηγουμένως. Μόνο σε αυτόν τον Δήμο αποδεικνύεται τελικά ότι κάποιοι είναι και δημοτική αρχή και συγχρόνως αντιπολίτευση. Το κακό είναι ότι καταργούνται οι νόμιμοι κανόνες για να εξυπηρετηθούν προσωπικά ωφέλη και έτσι ανοίγει η όρεξη ορισμένων στη χάρπα τους να συμμετάσχουν στις διαδικασίες, δυστυχώς μόνο για δικό τους όφελος. Η ιστορία τραγικά επαναλαμβάνεται. Θα σταμάταγα εδώ, αλλά μισό λεπτό ακόμη, γιατί μετά την 8η Οκτωβρίου κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι που δεν έχουν εξαρτοποιηθεί ή δεν έχουν παραιτηθεί, τι θα είναι? Δημοτικοί σύμβουλοι της πλειοψηφίας και παράλληλα
της αντιπολίτευσης και ποιας αντιπολίτευσης, για να ξέρουμε τι κάνουμε. Όσο για εσάς, κύριε Παπαδόπουλε, συγγνώμη που παρεμβαίνω, είπατε το εξής. Χαρακτηρίσατε τις δημοτικές θητείες του Δημάρχου ανύπαρκτες και τις δύο, αλλά το τραγικό είναι το εξής. Αν ήταν και οι δύο ανύπαρκτες, γιατί αφού η πρώτη ήταν ανύπαρκτη, εσείς συμμετείχατε στο συνδυασμό του Δημάρχου στη δεύτερη? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Μαντίδη, έχει το λόγο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να εκφράσω εγώ τα συλληπιτήριά μου στην οικογένεια του εκλειπώντος Προέδρου